Βλέπω τώρα την εφαρμογή. Λοιπόν, βγάζει τώρα. Ναι, ναι. Δεν έχει καθόλου ένταση το φακός μου. Το δικό μου, εντάξει. Let's do it. Καλησπέρα σας όσους μπαίνετε. Ανοίγω νυχτερινή ώρα σου, Πάμε. Πάμε. Τίποτα. Καλησπέρα. Αυτό δεν τα πιάνει τώρα, υποτίθεται νυχτερινή. Θα το πιάνει λογικά. Δεν βλέπω τίποτα. Α, ένας κατζόκυρος. Εδώ μέσα είναι. Να τους. Εν τω μεταξύ γυαλίζει και τα μάτια με αυτό που έχω. Να δούμε. Εξηγείς το κόνσεπτ πάνω κάτω. Κάτσε να φτάσουμε πρώτα εκεί. Να μπουν και άλλα άτομα, μην τα λέω 15 φορές. Κοίτα, κλείσε λίγο το φακό να δεις κάτω. Το βλέπεις το λέιζερ που πετάει η νυχτερινή, κοίτα, κάτω. Ναι. Αυτό είναι που διαβάζει. Κατάλαβες. Ναι. Έλα. Να την κλείσω τώρα, λες. Κάσο. Σε τρώει η μπαταρία. Να την ελαττώσω τουλάχιστον λίγο. Ναι. Α, πάει μακριά ο φακός, έλα ρε. Κάτσε, είσαι έτοιμος. Καλησπέρα παιδιά. Έχει προστασία σήμερα. Ω μαλάκα, την εικόνα δεν πήρα. Πού πάμε? Μέσα από εδώ, όχι. Καλησπέρα Νικολέτα. Καλώς την. Δεν τα μπήκε. Όχι η κοπηλιά, μια άλλη. Στο φίλτρο του δέχτηκες. Πώς? Ναι ρε, εξωτικό όχι, δεν μου στείλε. Μπορεί όμως να μπει, να δει. Από τις πρώτες είσαι Νικολέτα. Καλησπέρα Ελένη. Αυτή. Εδώ είναι. Όχι δεν. Πάει άλλη. Αυτό είναι... Α, μια χαρά Νικολέτα. Πάντως φίλε είναι πολύ γεμάτο εδώ πέρα για να χτυπούσε πριν. Είναι γεμάτο. Ναι, δεν πειράζει βρε Νικολέτα, κάτσε έτσι με το κινητό και βλέπε. Γιατί τι είπανε. Κόμμα για το μωρό. Επειδή κολλάει. Λοιπόν, πήγα εκεί τα πάνω. Εδώ είναι το τελευταίο... Εδώ Η διασταύρωση, τι είναι αυτό? αυτή τη διασταύρωση αριστερά. Πάνω είναι το... Ωραία. Απλά εδώ τα μάτια τώρα για να τα φέρναμε είναι λίγο πιο... Ω, εδώ πέρα, ναι, μπορούσαμε να το φέρουμε ρε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και θα το παιδάκι μου εδώ στη μετά. Όχι μωρέ, δεν νομίζω. Πάμε. Από εδώ είπε. Γι' αυτό λέω γαρβίλες τελικά. Έβαλες αρβίλες. Όχι, δεν έβαλα. Και είχα, αλλά λίγο άσχη. Ακούς, μπες στο live. Κοίταξε, δεν είδαμε τίποτα, αλλά έβαλα το EVP
Το EVP και έδειξε κάποιες ενδείξεις. Αλλά δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο σημείο. Δεν ξέρω. Ναι. Λοιπόν, το βλέπεις το πέφτο αυτό εκεί το μεγάλο. Ναι. Εκεί είναι. Εδώ. Μόνο αυτό το κομμάτι. Τώρα θα ξεκινάνε. Θα προσέχουμε, Νικολέτα, θα προσέχουμε. Πιστεύω. Ναι. Παρακολούθα Παναγιωτάκη. Θα το εξηγήσω εγώ πώς θα το κάνουμε. Εσύ που ξέρεις το story, μίλα. Θα να βγάλεις τώρα έτσι ένα ωραίο πλάνο. Ωραία, Ή θα φάμε μπαν. Θα φας μπαν άμα με δουν έτσι. θα φάμε μπαν. Το μόνο σίγουρο. Άμα κατεβάσεις το πλοκάτω. Και πάλι όχι, η αμφίεση. Γι' αυτό μίλα έτσι κι αλλιώς για να σ' ακούνε. Καλησπέρα Κρουέλα. Δεν νομίζω ρε, αφού κι άλλοι ανεβάζουν. Μετά όμως το κλείνουν το live. Λοιπόν, ξεκινάω να πω πως είναι μέσα. Ακούγεται παιδιά? Έχουν και τα ονόματα αυτών, ναι. Α, και ονόματα, ωραία. Ωραία. Ναι, φοράμε λέτα. Θα δεις. Θα δεις τώρα Κρουέλα. Περίμενε. Είναι ανοιχτά να μπούμε μέσα όμως. Ναι. Λοιπόν, θα σου δείξω τώρα το save zone που είναι. Ναι. Εδώ είσαι ασφαλής. Ναι. Εντάξει. Ναι, οκ. Σε ευχαριστώ Παναγιωτάκη. Καλησπέρα Αλεξάνδρα. Είναι εδώ. Ναι, πού το. Λοιπόν, εδώ μέσα είσαι κομπλέ. Ναι, Μέσα εδώ. οκ. Έξω από εκεί που θα πάμε τώρα εμείς εκεί, εκεί γίνονται οι μαλακίες. Είναι ανοιχτά να μπούμε ή... Άστο. Μην βρούμε τον πελά μας. Εδώ από τα σκαλιά. Όχι, δεν πάει από τα σκαλιά. Να εξηγήσω τώρα πάνω κάτω τι γίνεται. Ναι. Λοιπόν, Ακούστε παιδιά το story. πώς είναι μέσα. Πώς είναι. 13 είναι ακόμα. Το 1900, πότε ήταν, 40, 41, 42. Ναι, κάπου εκεί. Είχαν πέσει αλεξιπτοδιστές Γερμανοί. Και είχαν σφαγιάσει εδώ πέρα, δηλαδή έξω από την εκκλησία. Είχαν σφαγιάσει πολλούς ανθρώπους, μεταξύ ή 12 ή 15 βρέφη και ήταν αβάπτιστα τα παιδιά. Μέχρι και σήμερα ακούγονται διάφορα ότι μωρά να κλαίνε, μιλιές, βλέπουν σκιές, έχουν δει ακόμα και μωρά, μικρές φιγούρες. Εγώ προσωπικά δεν έχω δει κάτι, αλλά έχω ακούσει. Γι' αυτό τώρα ήρθα να το επαυκριβώσουμε αυτό το πράγμα. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά. Θα βγούμε από εδώ και πάμε πάνω στα χαλόσπιτα εκεί που έχουν θάψει τα μωρά. Οκ. Θα μην το σταυρό μας τώρα που θέλουμε. Γεια σου Στέλιο Σταμιώτη. Καλώς ήρθες. Ποιος Στέλιος? Ο Σταμιώτης. Ο μικρός. Ναι ρε. Έλα Στέλιο, μείνε. Από εδώ πάμε, Ναι. Από εδώ πάμε. Εσύ φοράς κανένα σταυρό πάνω σου? Ναι ρε. Πάει. Γενικά είναι λίγο βαρύ το κλίμα. Είναι. Το νιώθω. Είναι και κακιά μέρα σου είπα, είναι και κακιά ώρα. Είναι Κυριακή. Ούτε καν 10 σε 10 λεπτά γίνεται τέτοιο, 12. Η εξερεύνηση, Αλεξάνδρα, εξερεύνηση κάνω. Λοιπόν, δες από εδώ. Πού πάμε? Αν το λέω σωστά, ή εδώ μέσα είναι ή από εκεί. Μελισσότε, όχι ας. Όχι, δεν είναι από εδώ. Πιο πάνω. Όχι.
Εδώ πρέπει να είναι. Ωραία. Να, Τι στις βάνες? εδώ έχει κάτι παλιά κτίρια, κανονικά περίμενα. Μέσα μέσα, Θυμάμαι κι εγώ ακριβώς που είναι, κατάλαβες. Να το. Να το, φίλε. Ναι, φαίνεται. Έτσι. Δεν είναι κάτι. Δεν έλεγε τίποτα. Είναι θαμμένα σε τάφο ή... Ξέμπαρκο. Εδώ μέσα είναι. Εδώ. Οχ, εντάξει. Καλησπέρα Αγγελική, καλησπέρα. Αυτό δεν είναι σπίτι. Ναι. Είναι μαζικό τέτοιο. Εδώ τους εκτελέσαν και τους πετάξαν και τους άψαν από πάνω. Πάει, Κατάλαβες. πάει ή όχι? Δεν ξέρω τι έχει μέσα, δεν έχω δει ποτέ. Και έχει κι άλλα εδώ πέρα. Να, και εδώ. Κατεβαίνει κάτω όμως να δούμε. Κατεβαίνει, ναι, από εδώ κάτω πάει. Πάμε. Το θέμα είναι μην σηκωθούν οι μέλισσες και μας αγαμίσουν. Εδώ. Θες να δεις εδώ μέσα. Ναι, πάμε μωρέ. Πάμε. Πάμε, εντάξει εκεί μέσα. Εδώ μέσα. Θες να μπούμε μέσα εδώ. Όχι, δεν μπαίνουμε ρε. Πώς θα βγω εγώ μετά? Α, έχει, μπορεί να βγούμε και από την άλλη μπάντα. Ναι ρε, βγαίνεις, από εκεί βγαίνεις. Όχι, άστο. Εδώ μέσα είναι. Δηλαδή Κάτσε να... Οπα. τα αυτόματα έχουν βρεθεί. Κάτσε να βάλω λίγο να το ενεργοποιήσω. Το EVP να δούμε. Ή μάλλον το EMF πρώτα. Να βάλτε. Πρέπει να κλείσουμε, θα ακούς να τα κλείσουμε όλα. Όχι, όχι, το EMF όχι, δεν χρειάζεται. Περίμενε. EMF. Πώς το EMF δείχνει... Έχω απενεργοποιήσει εγώ το τηλέφωνο, είμαι σε πτήση εγώ. Ναι, κάτσε, περίμενε. Άμα δεις και κοκκινίζει, πάει να πει ότι έχει κάτι. Έτσι. Αυτό είχε την άλλη φορά που μιλάγε. Αυτό είναι το EMF. Το EVP μιλάει. Καθαρά είναι εδώ. Καθαρά είναι εδώ. Πάμε και από την άλλη. Όπα. Μη φύγω χάμω. Οπαλακιά. Από εδώ. Άστο, περίμενε. Έλα. Τι να μπω και μέσα. Καλύτερα θα είναι να μπούμε εδώ. Ωε μωρέ. Να, από εκεί μπαίνεις, από εκεί νήσου. Από εδώ. Από εκεί που Α, εκεί. Πάμε και ο Θεός βοηθός. Ωε, κομπλέ. Έλα. Πέσαμε αυτό το τέτοιο. Ποιο ρε το... Όχι. Τα σημεία που βρέθηκαν νεκρά τα μωρά που θα τα Εδώ, εδώ βρούμε. μέσα είναι. Εδώ. Όλοι αυτοί ήταν εδώ μέσα. Εδώ. Για να βάλουμε λίγο EVP. Να κλείσω εγώ το φακό μου. Όχι, δεν εμποδίζει ο φακός. Περίμενε.
Κάτσε να δούμε, θα πιάσει κάτι. Στο δρόμο έπιανε φουλ, τώρα εδώ το δείχνει πολύ καθαρό. Για κάποιο λόγο έχει ακραίες ησυχία, Όπα. Δες, μην μιλάς καθόλου κι άκου. Είναι αυτό που θέλω. Εντάξει. Η ακραία ησυχία που είπα. Είσαι εδώ, μόνη σου. Ναι, εδώ είναι. Κάτσε να πάω πιο κοντά. Να το. Να το. Πόσοι είστε εδώ? Πόσοι είστε? Δείχνει και το τέτοιο. Δείχνει το τηλέφωνο, να μην νομίζουν ότι λέμε μαλακίες. Όχι ρε. Για ορίστε. Μα ακούγεται ρε. Κάτσε να τα αφήσω κάπου. Εδώ. Δεν θα πέσει εδώ πέρα. Δάφνη. Δάφνη. Το όνομά της είπε. Δεν πρέπει να τη μιλήσει λίγο. Μόνη της είναι μάλλον. Πώς πέθανες εδώ? Μαλάκα, δεν το ζω αυτό το πράγμα, δεν το ζω. Μα την Παναγία δεν το ζω. Περίμενε. Εγώ θα με έτσι. Πώς πέθανες εσύ εδώ? Εγώ προκαλώ μήπως με την αφήση μου. Περίμενε. Να πάτσω. Κάτσε. Θυμάμαι. Τι είπε? Θυμάμαι. Τι θυμάσαι? Να ανοίξω αυτό που πιάνει τον άνθρωπο. Το έχεις? Ναι. Άνοιξε το. Άμα τη βρούμε κατευθείαν μπαμ, κατάλαβες. Night vision μετά άμα μπορείς. Πώς πέθανες εδώ? Μπαίνω, Πες. Με συγχωρείτε. Καλά. Πάμε σε άλλο κτίριο. Όπα. Ψάχνετε για εμένα. Όπα, μαλάκα, κάτι μου έδειξε εδώ και το είπε. Στορκίζομαι. Φίλε, να τρίχιασα. Είναι λίγο creepy. Εκεί μου την Αυτά που βλέπεις, πώς τα λένε, Είσαι άρρωστος. Δεν ήμουν εγώ εδώ πέρα, φίλε. Δεν το έκανα εγώ αυτό. όπα. Να το. Να, πιάσαμε στην κάμερα αυτό, κοιτάξτε. Να δούμε. Έσκυψε σαν άσκυβε να μπαινε, το δες. Από εκεί. Συγγνώμη. Γιατί ζητάει συγγνώμη? Γιατί... Άμα θες να ρωτήσεις κάτι, ρώτα. Ακούει τώρα. Ποιο? Αυτή. Ό,τι είναι γύρω μας ακούει. Άμα δώσεις θα δεις, θα καταλάβεις. Για ποιο λόγο ζητά συγγνώμη? Για ρώτα πάλι.
Ο λόγος που ζητά συγγνώμη. Εσύ ρώτα τα αυτά, φίλε, εσύ ξέρεις, εγώ δεν ξέρω. Μαλάκα, τι στο καλό. Καμπάνα ακούγεται ενώ η εκκλησία δεν δουλεύει. Μπορείτε να επαναλάβετε. Το πιασέ. Όχι, εσύ ήσουν ρε μαλάκα. Εσένα έπιασε. Σε μένα δίπλα μου δεν έχει τίποτα. Όχι. Πέτα μου και το φακό λίγο, ρε. Εκεί. Γίνεται να τραβάω βίντεο κιόλας. Δεν ξέρω. Ναι. Για πόσο όμως? Θα σου δείξει μόνο του. Έχει συγκεκριμένο χρόνο. Ας το καλύτερα, δεν θέλω. Πάμε στο επόμενο κτίσμα. Κάτσε ρε φίλε, εδώ έπιασε κάτι όμως. Ποιο άλλο? Διακοπή εγγραφής. Άκουσε αυτό. Όντως, Ναι, ρε. για να μην βγάζω βίντεο. Ναι. Αυτό το είπε τώρα για να μην βγάζω βίντεο. Ναι, με το που άκουσε το θόρυβο, δεν το άκουσες. Το έχω σταματήσει, εντάξει. Το πιασέ. Εκεί, κάτω, εκεί. Εκεί. Να το. Κάτω. Περίμενε. Δεν ξέρω. Δεν πιάνει. Έφυγε. Κλείσε το. Κλείσε το σου λέει. Να το κλείσω. Γιατί να το κλείσουμε. Ακούω κάτι από πίσω μας. Ορκίζουμε, ακούω βαθιές πίσω μας. Να πάω. Πάμε μαζί. Πάμε. Κάτι νιώθω κι εγώ αυτή τη στιγμή. Μη φοβάσαι. Κάτι νιώθω κι εγώ αυτή τη στιγμή. Πάμε. Πάμε έξω. Μπόρμπον. Τι είπε? Ακαταλαβίστηκο ούτε που κατάλαβα. Μπόρμπον, ναι. Πάμε. Ναι, το άκουσα κι εγώ. Δίπλα μας. Πάμε. Έλα. Και από εδώ μπορούμε να... Όχι, από εδώ δεν το κάνουμε. Όχι, δεν το κάνουμε. Έλα. Τι. Τίποτα, προχωράμε. Πάμε. Να ξέρετε παιδιά, δεν είναι 100% ότι θα πιάσουμε κάτι και κάθε μέρα να ερχόμαστε μπορεί να μην πιάσουμε ή μπορεί στις 10 να πιάσουμε τη μία. Πού ήρθαμε τώρα? Κάτσε ρε μαλάκα. Τι με βάζει και κάνω. Πάμε στο επόμενο. Πού έχει το επόμενο, αυτό είναι το θέμα. Ένα ξέρω εγώ, εδώ που έχουν θαυτεί ξέρω. Εδώ πέρα. Τι είναι εδώ? Όχι. Κάτι πιάνει εκεί, ρε. Μου δώσει και εμένα ρε μαλάκα το άθροψη. Ποιο ρε? Πάει κάτω. Φίλε, κάτι πιάνω δίπλα μας εδώ. Μπροστά μας είναι, εδώ στέκεται εδώ. Έλα, έλα να δεις. Ναι, Περίμενε. Να το. ναι. Το δες. Τώρα.
Το έχεις κλείσει αυτό που μιλάει. Το EVP το έχω κλείσει, ναι. Θες να κάτσουμε εδώ λίγο ακόμα. Εννοείται θα κάτσουμε, δεν ήρθαμε για να φύγουμε. Δεν είναι επειδή ήρθαμε θα γίνει κιόλας, πρέπει να περιμένουμε. Ωραία, οπότε καθόμαστε εδώ που είμαστε τώρα, εδώ έτσι. Ναι, Να κάτσουμε. Ή... ό,τι γουστάρεις θα κάτσουμε. Όπα, έλα εδώ γρήγορα. Έλα. Ναι, Βγάλ' το φακό από εκεί, ναι, Δείξ' ναι, το, ναι, ναι. δείξ' το. Περίμενε ρε. Οχ. Το βλέπετε παιδιά? Φαίνεται. Ναι, ναι. Βλέπετε ότι πιάνει μια ανθρώπινη μορφή. Να τους το δείξω λίγο σε σένα πώς φαίνεται παράδειγμα. Να τους κάνουμε για να καταλάβουν πώς λειτουργεί. Όσοι είναι εκεί μέσα γνωρίζουν. Τι είπε? Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Τι κάνει τώρα αυτό ακριβώς, γιατί κάνει έτσι. Ποιο? Κοίτα πώς κάνει λίγο. Τις κινήσεις του δες. Έρχεται, προχωρά. Όταν κάνει BB έρχεται πιο κοντά. Ναι, Όντως. δείχνει πιο έντονο το... Δεν ακούς και το EVP, πώς κάνει. Ω, Ευχαριστώ, ευχαριστώ. τώρα το έχω night, Μμ. Εδώ το έχουμε στα μπάρι τώρα, εκεί είναι. Εκεί είναι. Ναι. Όχι ακόμα, Μαρία, δεν θα κάνουμε ακόμα. Πρέπει να είμαστε σίγουροι, να περιμένουμε λίγο ακόμα. Τι να κάνουμε και καλά. Για ερωτήσεις. Αυτό εδώ είναι ρε φίλε, να το. Ναι. Κάνει μπαμ, εκεί είναι, μπροστά μας είναι. Εκεί στον τοίχο είναι. Δε, όταν πετάς το φακό φεύγει. Κοίτα, Ναι. Σε αυτό έχεις ένα δίκιο. σαν να χορεύει είναι. Κοιτάξτε παιδιά. Εσύ τα άκουσες? Ναι, το άκουσα. Αυτό που βλέπετε παιδιά πιάνει ανθρώπινη μορφή. Να τους το δείξω λίγο πάνω σου. Αυτό και δεν υπάρχει, να σας δείξω και με το φακό, δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Καθόλου δεν φοβόμαστε Παναγιώτη. Έφυγε για κάποιο λόγο. Τι παίχτηκε. Ας περιμένουμε. Περιμένουμε. Ανοιχτό είναι το EVP, θα δίνει απαντήσει. Λίγο φως να έχω εκεί, λίγο να δω κάτι. Πιο δεξιά, λίγο πιο αριστερά το φως. Βγάλει τον night vision πρώτα ρε. Πάτα μου τα χείλη λίγο. Περίμενε. Όχι, τι έκανα. Όχι. Βγάλε μου τα χείλη. Τι λέει. Η ανείχνευση έλυσης είναι από την αρχή. Δεν πατιέται αυτό, δεν ξέρω. Έχετε φτάσει λέει στη δωρεάν καθημερινή χρήση. Άστο. Τι να μην- Τώρα. Είστε εντάξει αγγελική, δεν ξέρω. Επιστρέψε λέει εδώ, λέει, πατήστε κατάργηση. Ναι. Ποιος σκότωσε τα βρέφη που ήταν εδώ? Φίλε μου το έκλεισε. Έτσι. Μου το έκλεισε, δεν φαίνεται τίποτα, δεν μου πιάνει. Μου βγάλε. Δεν δουλεύει, το δικό μου δεν δουλεύει. Κάτσε. Μήπως πιάνουν τα δαχτύλια μου. Όχι, κοίτα εδώ τι λέει, τι μου έβγαλε. Η ανείχνευση LSS είναι απενεργοποιημένη. Έχετε φτάσει. Ναι, κατάλαβα. Γελάω, ήταν αυτό. Όχι, δεν κατάλαβα τι είπα ακριβώς. Εσύ, τι εσύ?
Εγώ δεν είπε, άκουσα καλά. Όχι, λέει. Δεν έχω και κανένα συντονιστή εδώ μέσα να τους διώχνει αυτούς. Ποιος? Κάτι μην πω, λένε ό,τι λένε. Εντάξει, ναι, σωστά. Περίμενε. Οκ. Ανάλαβε, Κρουέλα. Εννοείται, Αγγελική μου, εννοείται, περίμενε. Και εσύ. Ωραία. Ανάλαβε και εσύ, Αγγελική. Ό,τι βλέπετε. Γιατί εγώ δεν μπορώ να έχω το νου μου στα σχόλια συνέχεια. Κάτσε ρε μαλάκα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με το άλλο, να κάνουμε ερωτήσεις. Θα κάνουμε. Κάτσε, περιμένουμε λίγο. Καλησπέρα σε όσους μπαίνετε. Εντάξει, είμαστε πολύ εκτεθειμένοι από την πίσω μεριά, Αρκετά. Από όλες τις μπάντες, αλλά τέλος πάντων. Κάτσε. Πόσοι είστε εδώ? Τρεις. Δύο. Τρεις είπε πριν, δύο τώρα λέει. Ας πέρα. Ποιος σκότωσε τα βρέφη? Μαζί. Ναζί είπε. Ναζί είπε, ναι, Ναζί. Είδες πως το είπα Γερμανί που έλεγα. Άλλο λες να δουλέψεις καλύτερα. Όχι, και αυτό δουλεύει. Είναι μέσα εκεί η κοπηλιά μου. Δεν ξέρω, το καν δεν έχω δει στα σχόλια. Καν δεν βλέπω. Αν βλέπετε μορφές εσείς που δεν τις έχουμε παρατηρήσει εμείς, γράψτε στα σχόλια. Λίγο δύσκολο με αυτό που έχω εγώ να μην βλέπω. Με μορφή παιδιού στο βράχο, λέει μια γυναίκα. Πού? Πού ρε? Εδώ που χτυπάει ο φακός μου. Οπα. Παίζει να το βλέπουν αυτοί και εμείς να μην το βλέπουμε. Υπάρχει και μια τέτοια περίπτωση. Έχουμε αλλού το μυαλό μας, ξέρω εγώ,
Εκεί που φωτίζω, Εδώ. Ναι, εκεί που φωτίζω λένε όλοι. Το βλέπουνε τώρα. Αυτοί το βλέπουνε. Ναι. Εκεί είναι, λέει. Πώς είναι, για ρώτα. Κάποιος Λέει να κάνει screen? μάτια, μύτη, όλα ναι. Να κάνει κάποιο screen. Εσάς που σας γνωρίζω, κάντε κανένα screen να μου το στείλετε. Ή κανένα βίντεο να το δω μετά εγώ. Εμείς δεν βλέπουμε τίποτα, φίλε. Μικρό παιδί λένε. Εσύ βλέπεις κάτι από την κάμερα. Βλέπεις τίποτα από εκεί. Δεν μπορώ να δω, δεν μπορώ. Γιατί έχω το νου μου και στο EVP. Μας κοιτάζει τώρα, τι κάνει. Η Ζέτα λέει, δεν βλέπει πράγμα. Ακούς? Ναι, ναι. Οκ. Τι ζητάς εδώ? Εμένα. Μη λες αυτή την κουβέντα. Μαλάκα να τρίχιασα. Μη λες αυτή την κουβέντα εδώ, ρε. Ρε Μπρόκο. Εγώ ασύρματο να το ανοίξω. Μαλάκα να τρίχιασα. Στην ερώτηση απάντησε εμένα. Και τι θες από μένα? Απάντησέ μου. Για ρώτα τους λίγο, κάθεται ακόμα σοβαρά, έχω να ανοίξω νυχτερινή εγώ να δω. Ναι, ναι. Κάθεται. Στο λένε. Ναι, ρε. Ω. Κάτι κουνήθηκε, Ζέτα. Ζέτα λέω. Αγγελική. Φίλε, τόδα. Τόδα, Έλα. Τόδα. Εκεί που πέφτει ο φακός. Ναι. Θες να φύγουμε? Εγκάτα μαλάκα τόδα. Όχι, δεν θα φύγουμε. Θες να φύγουμε? Εκεί είναι. Ναι. Πίσω, το κεφάλι βλέπω μόνο, το κεφάλι. Εσείς δεν θα το δείτε, εγώ το βλέπω γιατί έχω το μηχάνημα εδώ. Στο φως, μανιτάρια. Εδώ δείξτε τι έχω. Αυτό εδώ να το καταλάβουν τι εννοώ. Χωρίς το φακό, δεν χρειάζομαι φακό. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι διόπτρα νυχτερινής. Κάτσε όμως μαλάκα, μην το κλείσω. Ναι, γι' αυτό. Απλά να δουν με τι το βλέπω εγώ. Περίμενε μαλάκα, εμένα δεν με βοηθάει το φως. Για σβήσε λίγο το φακό, τελείωσε. Δεν γίνεται ρε, πώς θα βλέπουν τα παιδιά. Έλα. Κατέβασε φακό δεξιά, κάτω. Κάτω δεξιά. Στο άνοιγμα. Στο άνοιγμα που? Εκεί. Ναι. Να το, εκεί είναι μαλάκα, εκεί είναι Γιάννη. Εκεί είναι μαλάκα, να το κεφάλι του είσαι. Το βλέπετε ρε παιδιά, εκεί πέρα. Κάνε, ρώτα. Ρώτα, τώρα έχω μαλάκα. Το βλέπει λέει ένα παλικάρι. Ρώτα. Περίμενε. Ναι, απλά μην γράφετε βλακίες. Άμα το βλέπετε όντως να το λέτε. Έχω τους δικούς μου μέσα που άμα γράφουν βλακές τους ρίχνουν ρε. Εννοώ μη λένε το βλέπω και να μην βλέπουν τίποτα. Μπρο, δεν το ζω ρε. Μαλάκα, αυτό που βλέπω δεν το ζω ρε. Τι ζητάς από μας? Να μου το ρίξω τι θα γίνει. Περίμενε. Τι ζητάς από μας? Τι?
Το έχω κλειδώσει headshot, Α. Θα ακουστούμε άμα ρίξω. Όχι, όχι, όχι. Όχι, μη. Δεν θα πάει καλά, Μμμ. Πήγε. Αυτό είπε. Δεν το πρόλαβα, δεν το έπαιζα. Low battery. Ωραία. Δεν πειράζει, και έτσι καλά είμαι. Μορφή ζώου στο δέντρο, λέει ένας. Πού, Εκεί που ρίχνω. τι ζώο. Δεν λέει. Να σου πω κάτι. Έλα. Έχω την εντύπωση ότι ξεψυχάει ο φακός. Δεν πειράζει, έχω εγώ. Τον κρατάω για μετά. Θέλω να σου πω, αυτό που είδα εκεί πέρα ήταν ακραίο. Δεν θέλω να σου περιγράψω αυτή τη στιγμή τι ήταν εκεί. Άκουσες τι είπε πριν. Ναι. Βοήθεια, αλλά τέλος πάντων. Από μένα τη ζητάς, να κάνω τι. Φίλε μου, δεν μπορώ να ζουμάρω. Κινητό είναι. Δεν έχει την δυνατότητα γιατί είναι live. Μαλακή έκαναμε. Ακούς. Ακούς. Μαλακή έκαναμε, μαλάκα εγώ και εσύ. Εγώ και εσύ. Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Δεν χρειάζεται. Έλα. Σοβαρέψου που πας. Γιατί ρε φίλε. Έρχομαι κοντά σου. Θέλεις. Δεν σου απαντήσει, μην κουνάς, δεν σου απαντήσει. Θες να έρθω κι άλλο κοντά σου. Μπρο. Θα μου πεις. Μέσα είναι, μέσα. Α, Κάτι πιάνει, αρκετά πιάνει. Ο φακός μου, καληνύχτα. Αλλά δυστυχώς ό,τι ακούσουμε εμείς δεν πότε θα τα ακούσουν τα παιδιά. Δεν σε καταλάβω. Ό,τι ακούσουμε πέρα από το EVP δεν θα ναι. τα ακούσουν τα παιδιά. Ναι, ναι, ναι. Μην κουνάς. Βήματα πίσω μας. Κάτι ακούω και μου φαίνονται ανθρώπινα τώρα. Πορταράκια. Μήπως είσαι εσύ αυτός που έρχεται κοντά μας. Να πάω να δω. Όχι, κάτσε εδώ ρε. Να πάω από εδώ που έχω ελεύθερο το χάτο, γιατί το λέω. Καλά, πήγαινε μόνος σου, άντε. Συντονιστές, τι λέει αυτός. Καλησπέρα. Έχεις powerbank μαζί σου. Όχι, Τι γαμίσα. τι σου φύγε. Ε, Σου φύγε. δεν έχω φακό. Ό,τι έχω εγώ δε. Οκ. Την ιστορία την είπαμε πολύ πιο νωρίς. Θες να την ξαναπείς τώρα που είναι... Δεν έχω θέμα να την ξαναπώ. Πρέπει να σας την ξαναπεί. Άμα θέλετε. Λοιπόν, Για ξεκινά.
Το 1940-41 ή 42, κάπου εκεί, ανάμεσα σε αυτή την εποχή, έπεσε εκτελεστικό απόσπασμα από αεροπλάνο, από Ναζί. Εκτέλεση σε αυτό εδώ το σημείο, δείξε εκεί, μέσα εκεί. Είναι μαζικός, εκεί κάνανε μαζική εκτέλεση εδώ μέσα. Το εκτελεστικό απόσπασμα σκότωσε πάρα πολλούς ανθρώπους, δεν ξέρω τους ανθρώπους, πως ήταν ενώ μεγάλη ηλικία. Αυτό δεν το ξέρω, αλλά ξέρω ότι ήταν ή 15 ή 12 βρέφη αβάπτιστα. Αυτό γνωρίζω εγώ. Και μέχρι και σήμερα λένε ότι ακούνε διάφορα και ότι βλέπουν διάφορα σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Πάμε τώρα. Πάμε προς τα πίσω. Όχι, όχι, αφού εδώ έχει δραστηριότητα, ρε. Πίσω δεν έχει Θέλω τόσο. να βρούμε κάπου να κάτσουμε αλλού, ρε μαλάκα, να είμαστε πιο καλυμμένοι. Εδώ είμαστε στο κέντρο. Εντάξει, μη φοβάσαι, δεν χρειάζεται. Όσοι είστε εδώ μέσα και γνωρίζετε, δεν υπάρχει πάντα μέρα και ώρα που μπορεί να το δείτε και να τα ακούσετε. Και 15 φορές να έρθεις σε αυτό το σημείο, τη μία μπορεί να το δεις και να τα ακούσεις. Σίγουρα κάποια παιδιά εδώ μέσα τα γνωρίζουν καλά αυτό. Συντονιστές. Ωραία. Ο άλλος τι είπε? Οπα, κάνανε σίγαση αυτόν. Συντονιστές, βγάλτε τον άνθρωπο. Το Paranormal η Μαθίας. Βγάλτε τον, σας παρακαλώ. Τι είναι να τον βγάλουμε? Τον έκαναν κάποιοι κατά λάθος σίγαση. Α, να τον βγάλουν από τη σίγαση. Ναι, ρε. Είναι κανάλι μεγάλο. Ναι. Συγγνώμη, φίλε μου, κατά λάθος έγινε. Είναι κανάλι μεγάλο αυτό, Κάτι έχει εκεί στο βράχο. Πού ακριβώς? Πού ρε παιδιά γάμο το, πού είναι? Εμείς μπορεί να μην τα αντιληφθούμε. Θα σου πω εγώ, περίμενε. Εκεί που κάνει τις δύο μεγάλες πέτρες ή εκεί που δείχνει ο φακός? Μορφή γυναίκας λέει ένας. Πού? Δεξιά πάνω στον τοίχο, προσοχή. Εκεί που κάνει τις πέτρες. Άμα αρχίσω να μπαλωτέρνω εδώ πέρα, ποιο τι να είναι. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Να ξέρεις ποια είναι η μαλακία τώρα, μπορεί να έρθει κανένας άνθρωπος. Έχει και σταυρό λέει. Άνθρωπος, ακούς? Περίμενε. Μπορεί να έρθει κανένας άνθρωπος και να του ρίξω χωρίς λόγο. Όχι, όχι. Η καμπάνα γιατί χτυπάει από το εκκλησάκι. Κοντά στο κλαδί. Ποιο κλαδί ρε παιδιά? Αριστερά. Δεν μπορώ να δω εγώ αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω γιατί. Αριστερά. Ναι. Εδώ. Πάντων, μην ασχολιόμαστε με το chat τώρα για παίξει μια τέτοιο. Ναι. Κρατάει ο φακός σου? Πιστεύω πως ναι. Τώρα αν δεν κρατήσει ο φακός, άστο. Λέει στο βράχο έχει τη μορφή και το σταυρό. Βλέπεις πουθενά σταυρό. Στο βράχο. Περίμενε, για παίξε. Να το δεις από την κάμερα, μπορείς να δεις. Όντως, εκεί κάνει ένα σταυρό, φίλε. Ναι φίλε μου, ναι, όλα καλά. Εκεί κάνει ένα σταυρό, όντως. Στην πλάκα πάνω λέτε, έτσι. Στην πλάκα πάνω. Να είδες, ναι λένε. Έχει και μορφή πάνω εκεί. Πάνω στην πλάκα έχει σταυρό, ναι. Τώρα το είδα κι εγώ, εμφανίστηκε, να το. Το μαύρο. Το βλέπεις? Όσο πάει φαίνεται και πιο πολύ.
Εκεί ρε. Ναι, ναι, κατάλαβα. Θες να πάω να σου δείξω με το χέρι? Όχι, όχι, θα το δω, θα το δω. Δεν έχω θέμα να πάω, γι' αυτό σου λέω. Όχι, άστα. Για παίξε από εκεί κιόλας να έχουμε λίγο και το νου μας από εκεί, γιατί εγώ δεν έχω κακό. Μην αγχώνεσαι, θα ακούσουμε, μη... Δεν έρθει τίποτα περίεργη, μην έρθουν ρε. Θα ακούσουμε, ρε. Λοιπόν, ξεκινάμε τις ερωτήσεις για λεπτά. Ας ξεκινήσουμε, κάτσε ρε φίλε, γιατί... Θα κρατάς. Δεξιά πρόσωπο γυναίκας. Οκ. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Άντρας. Το όνομά σου? Το όνομά σου? Καλησπέρα Αναστάσια. Έχει και παιδί λένε μαζί της. Αυτή η μορφή. Πες ότι δεν έχουμε έρθει για κακό σκοπό. Πες το. Αυτά να τα λες. Γιατί αυτά είναι αθώα. Κατάλαβες. Φαίνεται αν έχουμε έρθει για κακό, δεν προκαλούμε κάτι. Τι ήταν αυτό που ακούστηκε έτσι. Ποιο? Είσαι μόνος σου εδώ ή και κάτι αρνητικό? Περίμενε, τι λέει ο φίλος μας? Υπάρχει κάποιος που μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας? Μαζί σου. Μα κατάλαβα. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας? Τι ώρα είναι εδώ μεταξύ. 1 ή 12. Εσύ, περίμενε, είπε εσύ. 12 είναι. Το 10.30 είναι. Και το όνομά σου ποιο είναι? Βάζω κοντά το τηλέφωνο που να ακούνε τι λέει. Περίμενε, δεν ακούω ρε. Άρη είπες. Σου κάνει νούμερα φαπόση μου φαίνεται. Κάνει κάποια νουμεράκια. Τα παιδιά ακούνε το EMF. Το EMF, το EVP το ακούνε ρε. Το EVP ακούγεται καλά, καθαρά. Το γνωρίζω Paranormal, το γνωρίζω φίλε μου. Τι σου είπε? Ότι μπορεί αυτό που έχουμε να κάνουμε μπορεί να μην έχει καλές προθέσεις. Όχι, δεν φοβόμαστε. Δεν υπάρχει λόγος. Μήπως θες να φύγουμε? Ξαναρωτάω, μήπως θες να φύγουμε? Πας. Προχωράω λίγο να δω τίποτα. Το γνωρίζω φίλε μου. Έλα. Μην μπαίνεις στην κάμερα με αυτό μπροστά. Μην μπαίνεις στην κάμερα.
Τώρα Αναστάση. Από εκεί έχει πράγμα, να πάμε από πάνω. Δεν ξέρω καθόλου. Θες να πάμε όμως? Πάμε. Δεν γνωρίζω καθόλου. Θες να πάω πρώτος? Όχι. Έρχεται, είπε. Αυτό είπε. Ναι, το γνωρίζω ρε Paranormal. Αλλά δεν δίνει ποτέ στάνταρ απαντήσεις. Πιστεύω να το ξέρεις εσύ αφού είσαι της Θες να δουλειάς. κάτσουμε από εδώ από την πάνω μεριά? Κοίτα, έχει κι άλλο. Εδώ είναι άλλο σπιτάκι. Πού το? Εδώ, να το. Νορμάλ. Είναι το ίδιο. Από την πάντα δεν ήρθαμε. Δεν γνωρίζω καθόλου τι κάνουμε εδώ. Ναι, το γνωρίζω Paranormal, το γνωρίζω. Γι' αυτό δεν τις λέει ολόκληρη. Να, εδώ είναι κι άλλο, Εδώ είναι κι άλλο. Εδώ είναι άλλο. Άλλο ένα, ωραίος. Ναι, εδώ είναι άλλο. Να το. Εδώ μέσα είναι άλλο. Ωραία. Για να δούμε. Εννοείται θέλει υπομονή. Και πολλή ώρα, όχι μισή ώρα και φεύγεις. Να καπνίσω μπουχρό. Ναι. Τα πάντα έχουμε, τα πάντα. Νέο αίμα, φίλε. Στα σουπρακά μου. Μην φοβάσαι. Πιο πολύ φοβάμαι για τον καημένο που θα τη φάει χωρίς λόγο. Εδώ είναι άλλο σπίτι, το βλέπεις? Ναι, Εδώ που έχουμε έρθει είναι άλλο, τελείως εδώ. ναι, τα γνωρίζω αυτά. Paranormal, τα γνωρίζω. Τι σου λέει? Ότι μπορεί ας πούμε τώρα να πει μία λέξη, μετά από 10 μια άλλη που θα ενώνεται, θα συνδυάζεται. Πρέπει να σημειώνω. Όχι, καταγράφεται. Θα το δεις εσύ μετά, το κάνεις τέτοιο. Ναι. Έχω πατήσει ρεκ και το γράφω, Δεν ενοχλείται ο καπνός και το τσιγάρο κάτι, Στην κάμερα μπροστά μου μπει θα Όχι, το... εννοώ σε αυτά. Όχι. Εγώ λίγο έτσι όπως είμαι μπορεί να προκαλώ, αλλά εντάξει. Ναι. Αναστάση, επί Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου οι Γερμανοί εκτέλεσαν αβάφτιστα μωρά, γυναίκες και άντρες σε αυτό το σημείο. Θες να βάλεις την άλλη εφαρμογή? Όχι, αυτή είναι πιο, πώς το λένε, 100% καλύτερη. Μπορεί να σου λέει λέξη και μπορείς να τη συνδυάσεις μετά. Ναι, αλλά η άλλη απάνταγε πιο σωστά, ρε φίλε. Να το δούμε, έχουμε μόνο αυτή τώρα. Θα το κάνουμε τράμπα μία. Λέει μπράβο παιδιά. Εννοείται είμαστε ψύχρεμοι, δεν θέλει φόβο αυτό το πράγμα. Τι είπε, δεν το πιάσα. Το πιάσες? Κάτι για... Ένας είσαι ή ένας είναι? Κάτι τέτοιο ήταν. Δεν κόλλησε. Εντάξει, για πρώτη έρευνα, οκ. Δεν μπορώ να πω. Το πάει τρένο. Ε? Πάει τρένο,
Για πρώτη έρευνα μια χαρά είναι, ρε. Η επόμενη που θα είναι πιο έντονη πιστεύω θα... Τώρα σκεφτόμαστε είμαστε στο άλλο, μαλάκα. Θα σου έλεγα να πηγαίναμε, αλλά οι μπαταρίες δεν θα κρατήσουν. Και έχουμε πιο φωτισμό όμως λίγο, καλύτερα θα είναι. Ναι, φίλε μου, πρώτη έρευνα. Πρώτη έρευνα. Αλλά γνωρίζω κάποια πράγματα. Ξέρω ότι κάποιες φάσεις πιάνονται, δεν πιάνονται. Έτσι, ας χαλάρωσε εσύ λιγάκι. Δεν βλέπω και την τύφλα μου. Έτσι. Αν θες να κάνεις καμιά ερώτηση και εσύ κάνε, ρε. Εγώ δεν θέλω να κάνω ερώτηση. Μα δεν είναι κάτι, ρε φίλε. Σε ευχαριστώ, Αναστασία. Στείλε μου ένα σημάδι ότι είσαι εδώ κοντά μου. Το έκανα κόκονα, το έκανα. Στείλε μου ένα σημάδι να μου δείξει ότι είσαι εδώ. Τώρα προκαλείς. Δεν προκαλείς τώρα. Περίμενε, πίσω είπε. Τι πίσω. Πίσω, μάλλον. Πίσω να πάμε εκεί που ήμασταν. Πίσω μου. Δεν είναι κάτι. Μπορεί να ξανακατεύουμε σε λιγάκι στο κάτω σημείο. Κάποιες φορές πρέπει να μένουμε σιωπηλοί, φίλε. Το έκανε. Καλησπέρα, Βίκη, καλησπέρα. Κάποια παιδιά εδώ μέσα έχουν δει, φίλε μου. Τίτλο τι έχεις βάλει. Τίτλο τι έχεις βάλει. Δεν έχω βάλει. Δεν έχω βάλει τίποτα. Εξερεύνηση, Βίκη μου. Πρώτη εξερεύνηση. Κάτσε 2 λεπτάκια εδώ, πάμε κάτω πάλι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Paranormal. Καλή συνέχεια και σε σένα. Εξερεύνηση για κάτι, για μια ιστορία που έχει γίνει σε αυτό το σημείο εδώ. Για αυτό, Βίκυ μου. Ρώτησε. Τι ρώτησε, ρε. Όχι, να ρωτήσουν. Σου κάνει να ρωτήσεις, θα τους λες. Όχι, μου είπε ένας άνθρωπος μου λέει να ρωτήσω κάτι. Του λέω να ρωτήσει.
Πάμε παιδιά μου. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Θα πάμε σε 2 λεπτάκια. Πίσω λέει από αυτό το δέντρο έχει ένα πρόσωπο που με κοιτάει. Εκεί που πέφτει ο φακός. Δεν πως σου λένε μαλακίες. Όχι, μπορεί να φαίνεται κάποια, να μην τα βλέπουμε εμείς. Μήπως σου λένε μαλακίες. Όχι, μπορεί να φαίνονται, όπως και εμείς μπορούμε να ακούμε κάποια πράγματα και να μην ακούνε τα παιδιά. Καλησπέρα φίλε μου, φασμοφόβια. Ωραία. Θέλεις να πάμε. Πάμε κάτω. Ποιοι είστε, είπε. Δεν πρόλαβα να τα ακούσω. Μην πεις το όνομα δικό σου. Μ? Δεν κάνει να πεις το όνομά σου, το ξέρεις. Όχι βέβαια, δεν πρόκειται. Τι είσαι, μπορείς να μου πεις? Ναι φίλε μου, το γνωρίζω αυτό. Πάρα πολύ μπερδεύει το TikTok. Όχι βρε Βίγη μου, όχι. Άντρας είναι, άντρας είναι. Πριν πιάσαμε μια γυναίκα. Α, κάτω. Ναι. Αυτή που λέγανε. Ναι. Και δεν πρέπει να είναι μαλακίες, γιατί το πιτσιρίκι μου το πιάσε μέρα η εφαρμογή. Το μικρό. Ναι ρε. Για μπορείς να στοχεύσεις λίγο πίσω από το δέντρο που μου λέει μια κοπέλα εδώ πέρα. Με τη νυχτερινή. Ναι. Εκεί που χτυπάει ο φακός. Ανάμεσα στα κλαδιά. Ναι. Το λέιζερ μου θα φτάνει. Για περίμενε. Θα φτάνει ρε. Δεν φαίνεται καθαρά. Είναι κοντινή απόσταση, δεν μπορώ να δω καθαρά μέχρι εκεί. Θέλει υπομονή παιδιά. Πολύ υπομονή. Και Όπως το είπε και ο φίλος μας Paranormal Μαθίας. Πολύ υπομονή. Θέλεις κάτι από εμάς? Από κάτω χαμηλά. Θες κάτι από εμάς? Για ξαναπες το. Εν τω μεταξύ παρατήρα λίγο το δέντρακι ότι κουνάει μόνο αυτό και τα άλλα δεν κουνάνε. Αυτό είναι το δέντρο που λένε τα παιδιά εδώ. Ναι, το βλέπεις ότι κουνάει και τα υπόλοιπα δεν κουνάνε. Δεν έχει αέρα. Α, Δεν έχει κάποιον αέρα, το βλέπεις. ναι δε. Ότι κουνάει φαίνεται. Και δεν κουνάει ένα κομμάτι, κουνάει όλο. Όλο, ναι. Φαίνεται. Ναι ρε. Το βλέπεις. Ναι, ναι. Τα παιδιά δεν μπορούν να το καταλάβουν γιατί το κρατώ το χέρι και τρεμοπαίζει το κινητό. Κρήτη είμαστε. Θα σε ξαναρωτήσω. Θέλεις τίποτα από εμάς? Ναι, δεν φαίνεται, ναι. Πάμε κάτω. Πάμε λες. Κάτω είχε πιο μπαμ. Πάμε. Πάμε από την κάτω μπάντα, guys. Πάμε. Κάτσε.
Οπα. Από πού ήρθαμε, θυμάσαι? Αμέ, από εδώ κάτω. Εδώ κάτω βαίνουμε. Από εδώ. Τα σκυλιά αυτά είναι κοντά στην εκκλησία, έτσι. Τα σκυλιά είναι εκεί που γαυγίζανε σε εμάς όταν ερχόμαστε και τώρα γαυγίζουν οι κάτω. Εδώ είμαι, εδώ. Ναι, κάτω έχει πιο πολύ, γιατί έχουν εκείνη εκεί τα... Πάμε. Εδώ είμαστε. Καλησπέρα, Στελή. Μάγκα είπε. Δεν το κατάλαβα. Σαν να πει μάγκα. Τι κάνεις από εκεί εσύ? Πάμε. Η Ζέτα είναι μέσα. Γέρα. Πρώτη φορά λείψες πολλά του. Ναι ρε Παναγιωτάκη, γιατί έτσι? Για ρώτα λίγο τη Ζέτα που είναι δικιά μας, βλέπει αυτή τίποτα? Ζέτα, εσύ βλέπεις τίποτα πουθενά? Αυτά λογικά θα απαντήσει η κοπέλα, ρε. Αν είναι ακόμα μέσα. Όχι, λέει στο δέντρο. Ποιο δέντρο, ρε παιδιά? Αυτό εδώ. Εκεί που πέφτει ο φακός. Βάλε το φως, λέει, άμεσα στο άνοιγμα. Όπου, πού ακριβώς η σιτία, φίλε μου? Πριν είδα, αν μπεις chat θα δεις. Μου είχες στείλει στο chat. Σε σένα, για μπες. Θα μου είχες στείλει. Κάτω το μεγάλο. Το έχω λειτουργεί απ' στο τηλέφωνο επίτηδες, ρε. Να μην πιάνει παρεμβολές. Οκ, φίλε. Εντάξει, κατάλαβα. Δίπλα στο βράχο και στο δέντρο βλέπουν εδώ πέρα. Για να λέει μάτια. Συντονίστες, κάντε κάτι. Αν είστε ακόμα μέσα. Μπρο! Έλα. Μάτια λέει και όντως κοίτα. Βλέπεις. Το δες. Εγώ το είδα, αλλά τέλος πάντων. Οκ, guys. Είσαι μόνος σου εδώ? Fuck me hard in the ass. Δεν μπορώ να πω κάτι. Εδώ είμαι. Πού εδώ? Είμαστε δύο ρε κουμπάρο, πες μας. Πού εδώ, δίπλα μου? Σε βλέπω, είπε. Καλά θα πάει αυτό.
Ξεκινάω από αυτό που Στο σπασμένο τοίχο λέει είναι ένα κεφάλι. Μας βλέπει λέει, μας κοιτάει. Έλα. Δεν πιάσε τίποτα. 20. Περιμένετε παιδιά. Το χάνει από εδώ λέει, από εδώ. Πίσω μας έτσι. Μπροστά 60. Έρχεται, πλησιάζει. Άρα είναι κοντά μας. 67, 69, 70, 72. Πλησιάζει. Έρχεσαι αυτή τη στιγμή εδώ. Έφυγε. Εδώ. Το πέ. Για βάλε αυτό με τις τελίτσες μπορείς. Δεν δουλεύει. Προσπάθησε εγώ. Εκεί το δείχνει τώρα. Εκεί που λένε τα παιδιά είναι. Περίμενε. Να. Να το. Περίμενε. Να το. Από εκεί. Έρχεται. Να το. Έρχεται. Εδώ. Γιατί σου κλείσε. Δεν ξέρω. Ρε φίλε, κόλλησε. Βάλε εδώ αυτό. Age 23. Α, περίμενε. Πόσο χρονών είσαι? Μου βγάλε να σου πω. 23 χρονών, άντρας. Πέθανε το 1561. Τότε 41 κιλά. περίμενε με το EVP καλύτερα. Πόσο χρονών είσαι? Πόσο? 23 είπε. Έχει πρόσωπο του στο κανάλι λέει μία εδώ. Πού ρε, μη με τρελαίνετε ρε. Ναι, δεν είπα κάτι, μην αγχώνεσαι αν λες αλήθεια ή ψέματα. Θα μου πεις πόσο χρονών είσαι? Πίσω μου ναι. Ακούγονται αρκετά. Η κραυγή ακούστηκε, ναι. Και κουνιέται κάτι εδώ. Περίμενε. Κάτι κουνήθηκε εδώ. Εξερεύνηση, Ακίνθη. Εξερεύνηση. Καλώς η Θεοδώρα. Ναι, δεν μου πιάνει, δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Άστο, δεν πειράζει. Μη φοβάσαι, Αγγέλη, και μη φοβάσαι, παιδί. Οκ. Δεν καταλαβαίνω. Ναι, γι' αυτό σου λέω το άλλο που βάζεις, θα λέει πιο καθαρά. Μα αυτό είναι το πιο 100% τέτοιο. Καλησπέρα, φίλε. Ρώτα και εσύ κάτι, ρε. Δεν χρειάζεται, δεν φοβάσαι, ρε, ρώτα. Θέλεις να μας πεις κάτι? Καθαρά. Πάλι με το πίσω.
EVP έχω, Θεοδώρα. Ρε μην ησυχέστης. Να είσαι καλά ρε. Έλα εδώ. Να σε δούμε. Δεν είπε κάτι κακό, μωρέ. Δεν χρειαζότανε, αλλά δεν πειράζει. Και εγώ για πλάκα το είπα, δεν το είπα. Spirit box είναι, φίλε μου. Ναι, spirit box. Πόσα άτομα είναι μέσα. Φύγε. Α, Φύγε είπε. φύγε. Γιατί να φύγουμε. Κάπως έτσι, Θεοδώρα. Δεν θα κάτσουμε πολύ ακόμα, εντάξει. Ό,τι είδαμε, ό,τι πήραμε. Έλα. Βάλε και τ' άλλο λίγο. Ποιο ρε. Βάλε τ' άλλο. Να αλλάξουμε λίγο. Δεν πειράζει. Αυτό. Δεν πειράζει, βάλτε και βάλε το τηλέφωνο εκεί πέρα. Εκεί να το βλέπει η κάμερα. Ότι δεν πειράζουμε, δεν αγγίζουμε. Τα αφήσω εδώ. Και θα σου δώσω εγώ φακό, ρε. Θα σου δώσω εγώ Δεν φακό. πειράζει, αυτό καλιά μόνο. Οι λέξεις που θέλουμε τις πιάνουμε. Απλά το άλλο το λύσουμε καθαρά. Πριν φύγουμε να έχουμε δηλαδή έτσι να. Με έχουμε δείξει, ρε. Ήταν άντρας. Ρωτάω φίλε μου, αλλά δεν έχω πάρει απάντηση. Εδώ μέσα έχουν γίνει όλα. Σε αυτό το σημείο λέτε ότι φάνηκε ο Σταυρός. Εδώ είναι, ρε. Εκεί, το μαύρο αυτό που βλέπεις. Ναι. Εκεί. Οκ, παιδιά. Φαίνεται. Κρήτη. Αλλά σε ποιο σημείο δεν μπορούμε να πούμε ακόμα. Έτσι δεν κάνω. Αυτό το ξεχνάτε. Στο επόμενο ίσως σας πω που θα βρισκόμαστε. Και το μαύρο με άσπρα μάτια. Πού το βλέπεις, ρε. Εκεί έχει γίνει μαζική εκτέλεση εδώ πέρα. Που σκοτώσανε αβάφτιστα μωρά, γυναίκες, παιδιά, άντρες. Spirit box είναι, guys. Αυτό έχει γίνει πολλά χρόνια πριν. Καλησπέρα. Ρωτάω, αλλά δεν παίρνω βάσιμες απαντήσεις. Ναι, Paranormal Anonymous, Spirit Box είναι. Spirit Box είναι, αδερφέ. Για την ιστορία, ρε φίλε, ναι, Γερμανοί. Το ρωτήσαμε, αν θυμάμαι καλά, στην αρχή αυτό, Coconut. Το πω πιο. Αρκετή ώρα, καμιά ώρα. Και τι, δεν θυμάμαι,
Αυτό που είπε να ζει το Spirit Box. Mm. Ναι, το είπε να ζει. Ό,τι πήραμε παιδιά, θα τελειώσει η έρευνα, πρώτη έρευνα τέλος πάντων, και την επόμενη φορά θα είναι πιο διαρκές. Πάμε να φύγουμε. Να παίξουμε λίγο για μετάλλο που σου λέω. Περίμενε. Θα το κλείσεις. Α. Ναι. Ωραία. Καλημέρα σε όλους, καλησπέρα. Δεν ακούγεται τώρα, κομπλέ? Ένα-δύο. Πάμε προς τα κάτω, θες να φεύγουμε σιγά σιγά? Ναι, πάμε προς τα πίσω. Ωραία. Γιατί πρέπει να φύγουμε. Γιατί φεύγουμε. Πώς ρε? Εννοώ, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι το ένα το άλλο. Όχι, άστο. Εγώ δεν θέλω να προκαλώ. Δεν χρειάζεται να πεις ότι εμείς φεύγουμε, ξέρω εγώ το ένα το άλλο. Σαν πρώτη έρευνα, μα δεν προκαλέσαμε για να πεις ότι φεύγεις ρε. Πάμε πιο κάτω. Στο εκκλησάκι θέλω να μπω μέσα, αλλά Μια στην εκκλησία να το κάνεις αυτό. γιατί όχι. Ανοίγει η πόρτα. Η πόρτα ανοίγει. Παιδάκια, στην εκκλησία εκεί θα σας αποχαιρετήσω. Να δείτε από που ξεκίνησα όσοι δεν ήσασταν μέσα. Να γαμίσου. Αύριο που θα μου επιτρέπει με τις τελίτσες και αυτά, Ναι, κάτι την επόμενη φορά, δεν θα το χρησιμοποιούμε χωρίς λόγο. εντάξει ρε. Γιατί μάλλον είναι μετρημένα τα λεπτά που μπορείς να το έχεις. Ναι, περίμενε. Το παράθυρο να δούμε. Μέσα. Την είδατε λέει. Τι να δούμε. Την έρευνα. Ποια αν είδαμε, τέλος πάντων. Από εδώ δεν ακούγονταν η καμπάνα. Από εδώ ακουγόταν η καμπάνα, ναι ρε. Πιστό. Anyway. Δεν έχει συναγερμό φοβάμαι εγώ. Όχι, όχι ρε, δεν έχει. Αλλά δεν ανοίγει γιατί την έχουν μαγκώσει. Λοιπόν, γυρίζουμε. Κάτι μια σκιά λέει μια κοπέλα. Ποια σκιά? Εγώ είμαι ρε. Να το, εγώ είμαι. Αυτή η σκιά ήμουν εγώ, να. Α, οκ.
Ωραία. Λοιπόν, παιδάκια, θα σας αποχαιρετήσω. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν εδώ στην πρώτη μου έρευνα. Την επόμενη φορά σας υπόσχομαι κάτι πιο καλό και πιο δυνατό. Και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εννοείται. Θα δω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά.